γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μαντολάτο. Θα σας το φτιάξω χωρίς γκοφρέτα, έτσι μπορείτε να το πασπαλίσετε με καρύδα για να μην σας κολλάει, αλλά εάν το τυλίξετε σε αλαδόκολλα δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Εντάξει, προσοχή στους χρόνους που θα σας πω στη συνέχεια, εντάξει, και όλα θα πάνε καλά. Να ξέρετε ότι όσο περισσότερο βράζει το σιρόπι, τόσο πιο σκληρό γίνεται το μαντολάτο. Σε τέτοιο σημείο που μπορείτε να το σπάτε και με ένα σφυράκι όπως κάναμε παλιά. Μην ξεχνάτε να γράψετε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεό μου, να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο, με βοηθάτε πολύ με αυτό. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Έχουμε 120 με 130 γραμμάρια ασπράδια αυγού, 400 γραμμάρια, 300 με 400 γραμμάρια αμύγδαλο, το οποίο το έχω καβουρδίσει στους 200 βαθμούς για 10 λεπτά. Εντάξει, το έχω βάλει σε ένα ταψάκι και το έχω καβουρδίσει για 10 λεπτά. 700 γραμμάρια ζάχαρη, λίγη βανίλια και λίγο αλατάκι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Αυτά θα τα αφήσουμε στην άκρη. Θα πάρουμε το μίξερ μας και θα χτυπήσουμε τα ασπράδια μας να γίνει μια ωραία μαρέγκα. Έχουμε μια κατσαρόλα στην οποία θα βάλουμε τα 400 γραμμάρια το μέλι μας. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε τα 700 γραμμάρια τη ζάχαρη και θα ανακατέψουμε. Θέλουμε να λιώσει καλά η ζάχαρη, έτσι, και να ανεβάσει λίγο θερμοκρασία. Όσο πιο πολύ ανεβαίνει η θερμοκρασία, τόσο πιο σφιχτό θα γίνεται το μαντολάτο μας. Κανονικά το μαντολάτο πρέπει να είναι σκληρό. Θυμάμαι παλιά αυτοί που τα πουλάγανε το σπάγανε με σφυράκι. Εντάξει, εμείς δεν θα το κάνουμε τόσο πολύ σκληρό. Λοιπόν, όπως βλέπετε ήδη έχει αρχίσει και βράζει. Θα το κρατήσουμε γύρω στα 5 λεπτά. Να ανεβάσουμε λίγο θερμοκρασία, έτσι, αλλά δεν θέλω να μου ξεχνάτε σε καμία περίπτωση να μου καθαρίζετε το γύρω της κατσαρόλας. Και αυτό γιατί αν θα μείνει στα τυχώματα υπάρχει μεγάλη περίπτωση να σας ζαχαρώσει ή να μην σας λιώσει ποτέ η ζάχαρη. Οπότε καθαρίζουμε καλά για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Στη φωτιά να βράσει και πάμε να ξεκινήσουμε να χτυπήσουμε λίγο ακόμα τη μαρέγκα για να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε. Λοιπόν, χτυπάμε. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Και τώρα στο δυνατό, όπως το είχαμε πριν, θα αρχίζουμε να ενσωματώνουμε σιγά σιγά το σιρόπι με το ασπράδι. Αυτό είναι λίγο το δύσκολο της κατάστασης, γιατί θέλει μεγάλη προσοχή η καραμέλα, έτσι, και να πέφτει σιγά σιγά. Αυτό είναι το μυστικό όλο στη συνταγή αυτή. Λοιπόν, πάμε. Σας τα λέω τώρα για να ακούγονται, γιατί με το θόρυβο του μίξερ ίσως δεν με ακούτε.
χαμηλώσουμε και θα ρίξουμε τα αμύγδαλα. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το ρίξουμε σε ταψάκι με λαδόκολλα. Απλώνουμε. Θα μου το αφήσετε τώρα να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να μπορέσουμε να το ξεφορμάρουμε. Μετά από μία ωρίτσα, μία μισή, κρύωσε. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το γυρίσουμε ανάποδα. Ωραία. Θέλει απότομες κινήσεις, βλέπετε πως το κάνω. Κοιτάξτε το. Μόλις του κάνεις λίγο απότομη την κίνηση, βλέπετε, ξεκολλάει. Λοιπόν, εάν στην περίπτωση σας κολλάει, και κανονικά το μαντολάτο πρέπει να κολλάει, έτσι, δηλαδή πρέπει να κολλάει, πρέπει να το ακουμπάς και να κολλάει, αυτό είναι το κανονικό το μαντολάτο, μπορείτε να του βάλετε λίγη καρύδα, να του βάλετε κάτι που να μην σας κολλάει. Εγώ θα το κόψω αυτό είναι, εντάξει, μπορείτε να το βάλετε στο ψυγείο, θα σας κρατήσει, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Μπορείτε να το βάλετε σε μεμβράνη, πάλι θα κρατήσει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Οπότε, φτιάξτε το, πιστέψτε με, είναι φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.